Έφαγα 50 γύρους στους Αγίους Αναργύρους να σε καρτερώ. Πήρνα σβάρνα και το ψίστη που το σκόντα του εσύστη έξω απ' το καματερό. Άμα είναι να κουνιέμαι κάθε που σε απαρνιέμαι, πες μου πως θα γιατρευτώ. Κι άμα τρώω τόσους γύρους στους Αγίους Αναργύρους, μάλλον θα αναδυναχτώ. Έφαγα και σκορδοστούμπι με μια φίλη από Κούμπι μες στην αγορά. Ήρθανε κάτι τραβέλες που είχαν φύγα και κορδέλες κι ήθελαν αναφορά ρεπόρτο. Και τους είπα για το ψίστη που το σκόντα του εσύστη έξω απ' το καματερό. Κι άντε λες μαζί στο ψίστη που το σκόντα του εσύστη πάλι έξω απ' το καματερό. Έλα να φανεί το φουστάνι, Κωνσταρέλος forever. Σκάστε απ' τη ζήλια σας οι λαϊκές. Πλήρωσες το ρεύμα, στάδωσα τα λεφτά πριν. Ναι! Κι όταν ήρθαν τα κανάλια, γεια σου βρε κανάλια, λέγαν όλες εν χορό. Και δοξάζανε το ψίστη που είχε αντοχή ψίστη σ' όλο το καματερό. Τώρα πουλήσα το σκόντα και πήρα και ένα κοσταβόντα που είχε κίτρινο ταξί. Κι άφησα που λες το ψίστη για το Κώστα που επίστη εδώ μεταξύ. Και κουβαλήσει βαγύρους, αν Αγίους Αναργύρους, μέχρι το καματερό χλιδίζουμε. Να χορτάσουν οι τραβέλες που είχαν φύκια και κορδέλες έντρο όλες εν χορό. Πάμε! Λάι, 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 λάι. Τα γόρια μας